Λοιπόν, σήμερα θα δούμε μια κίνηση που λέγεται shoulder singing. Ουσιαστικά είναι ένα τρέμουλο που γίνεται από τους ώμους και το χρησιμοποιούμε πάρα πολύ στο belly dance. Λοιπόν, θέλουμε να γιωθούμε λυγίζοντας ελαφρώς τα γόνατά μας, ανοίγουμε τα χεράκια και θέλουμε να φέρουμε ένα λάτς προς πίσω τους ώμους. Προσπαθούμε το υπόλοιπο σώμα να το κρατάμε ακίνητο, να δώσουμε δηλαδή όλη μας την προσοχή στους ώμους. Πηγαίνουμε μπρος πίσω, δίνουμε και το πλάι και σιγά σιγά αυξάνουμε το ρυθμό μας. Όλο και πιο γρήγορα. Και με αυτόν τον τρόπο καταφέρνουμε να κάνουμε αυτό το γνωστό τροέμβουλο. Δίνουμε προσοχή να μην κουνάμε όλο το κορμί ταυτόχρονα, γιατί θέλουμε να εστιάσουμε μόνο στην κίνηση που θέλουμε να αναδείξουμε. Οπότε, το υπόλοιπο σώμα, όπως είπαμε και στην αρχή, μένει όσο πιο σταθερό γίνεται, έχει μια φυσική κίνηση, η οποία ξεκινάει από το τρέμουλο στους ώμους. Και αυτό είναι το shoulder singing. Καλή επιτυχία!